αυτό που περίμενα. Λοιπόν. Πήγαμε. Λοιπόν. Οκ. Πού πάω! Τι! Πού με Δεν πέταξε! έφυγες λίγο. Εσύ λίγο έφυγες. Ωραία, ωραία, υπέροχα. Κουτού. 1-0 νομίζω για μένα. Ναι! Όχι ρε μπρο. Βιάστηκες λίγο για να το πάρεις τον brain rot. Βιάστηκα λίγο είναι η αλήθεια. Όχι, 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 όχι. Το περιστεράκι μου. Όχι. Τεράκι σου πήγε στο base μου μπρο. Όχι. Εντάξει, έφυγε. Πού πήγα! Τι jump ήταν αυτό? Δεν ξέρω, αυτό το μηγμένο μου το πετυχαίνω. Όχι, όχι, που με έστειλε, που με Τι! έστειλε. Το περιστεράκι, το περιστεράκι! Θα γίνει δικό μου, θα έρθει στο base μου. Όχι. Πώς δίκης έχει το περιστεράκι άστρο? Δεν θα έχει καμιά τριαντάρια. Δεν θα έχει καμιά τριαντάρια. 30, τι! Μόνο εδώ πέρα πας έτσι, ουοπ, ουοπ, ουοπ. Όχι! Τι! Όχι! Όχι. Όχι! Σαν εντέρμπι από ό,τι φαίνεται. Είναι derby. Έκανα βλακία εκεί πέρα. Έχω προπονηθεί. Έκανα βλακία. Λοιπόν. Ouch. Τώρα άστρο έχει σε λίγο μέντουσα. Έχει σε 3 δεύτερα. Οπότε εμείς εδώ πέρα. Θα τα τρώμε, θα φάμε πάπα. Όχι! Του είπα, θα πάει στη συλλογή μου. Εγώ το είπα.